Εγκαινιάζουμε σήμερα και παραδίδεται για χρήση ένα από τα σημαντικότερα αναπτυξιακά έργα του νομού και της Κρήτης. Είναι ώρα να εξάρουμε την επιμονή, την υπομονή, το ενδιαφέρον του ΟΑΔΙΚ της Περιφέρειας Κρήτης, που επί 15 συνεχή έτη υπερέβησαν εαυτούς για να αποδώσουν στην κοινωνία αυτό το σημερινό αναπτυξιακό έργο. Η σημερινή ημέρα είναι πράγματι μια μεγάλη ημέρα για τον τόπο μας, για το Ρέθυμνο. Διότι ένα μεγάλο έργο, ένα χρήσιμο έργο ολοκληρώνεται και παραδίδεται στην τοπική κοινωνία. Ένα έργο που ήταν όνειρο της δεκαετίας του 60, που λήφθηκαν αποφάσεις και σχηματοποιήθηκαν σκέψεις τη δεκαετία του 80 και που ξεκίνησε η κατασκευή του το 1995. Ένα έργο μεγάλο, το μεγαλύτερο του νομού, το μεγαλύτερο φράγμα της Κρήτης. Είναι ιδιαίτερη η χαρά και η ικανοποίηση όλων μας, γιατί παραδίδουμε το μεγαλύτερο έργο το οποίο έχει γίνει ποτέ στο Ρέθυμνο. Το έργο με το οποίο αφενός καλύπτουμε τις ουσιαστικές και επίγουσες ανάγκες υδροδότησης των βόρειων ακτών του νομού μας και αφετέρου δημιουργούμε νέα αναπτυξιακή προοπτική για την περιοχή του Αμαρίου, που φιλοξενεί τη λίμνη στην οποία βρισκόμαστε. Το φράγμα στους ποταμούς του Αμαρίου, μετά από μια μακρά περίοδο προετοιμασίας και κατασκευής, ολοκληρώθηκε και παραδίδεται στους ρεθεμιώτες. Ένα σύμπλεγμα έργων που απέτησε χιλιάδες εργατόρες, εκατοντάδες επιστήμονες και εργάτες, έμπειρους ανθρώπους, φιλοπρόοδους πολίτες και δυναμικούς χειρισμούς. Εγκαινιάζεται σήμερα με την επισημότητα που αρμόζει στην περίπτωση. Οφείλουμε ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους όσοι δούλεψαν για το έργο αυτό, που αγωνίστηκαν κάτω από αντίξωες συνθήκες, που ξεπέρασαν προβλήματα και αντιλήψεις, που οραματίστηκαν, σχεδίασαν και δούλεψαν για το φράγμα των ποταμών. Έχω πολλούς λόγους να αισθάνομαι ευτυχής σήμερα. Ο πρώτος είναι γιατί κατάγομαι από αυτή την περιοχή, από το Αμάρι, που προσέφερε πάρα πολλά για να γίνει αυτό το έργο προς όφελος του νομού. Ο δεύτερος λόγος είναι γιατί τιμάται σήμερα ένα πρόσωπο, ο Μιχάλης Ολιακάκης, που από δεκαετίες, από τα χρόνια ακόμα που βρισκόμουν στο Βερολίνο, στις διακοπές, τον είχα επισκεφτεί επανειλημμένα στο γραφείο του και είχα πολλές φορές διαγνώσει την αγωνία που τον διέκρινε για πώς θα μπορέσει να προχωρήσει αυτό το έργο. Είχε πράγματι ένα πάθος ο Μιχάλης, που τυχαίνει να είναι και ο χωριανός μου, είχε ένα πάθος πώς θα προχωρήσει αυτό το έργο. Και κατάφερε πάρα πολλά και συνάντησε πολλές δυσκολίες και είχε μια μεγάλη αγωνία σε όλη τη διαδρομή. Σε ευχαριστώ, Μιχάλη, για όλες τις προσπάθειες. Νομίζω είναι μια ιστορική μέρα, μια μεγάλη και ιστορική μέρα για τον νομό του Ρεθύμνου, αλλά και για την Κρήτη γενικότερα. Ένα όνειρο χρόνο γίνεται πραγματικότητα. Και πόσο χρόνο? Το 65 μετρήστε μέχρι σήμερα, δείτε πόσο χρόνο είναι όνειρο. Αυτό εδώ που εγκαινιάζουμε σήμερα είναι ένα προϊόν διαχρονικής προσπάθειας πολλών στελεχών, τόσο του πολιτικού κόσμου, όσο και του τεχνικού κόσμου. Και εδώ θα ήθελα να ξεκινήσω και να συγχαρώ τον ΟΑΔΙΚ κυρίως και όλους όσοι συνέβαλαν στο να ολοκληρωθεί αυτό το μεγάλο έργο. Ένα έργο όχι μόνο διαχρονικό όπως ανέφερα, αλλά και διακομματικό. Σήμερα εγκαινιάζουμε, είναι ένα έργο πολύ σημαντικό για το Ρέθυμνο. Είναι το μεγαλύτερο έργο που έχει γίνει τα τελευταία χρόνια σε αυτόν εδώ τον νομό. Και νομίζω πως όλοι μας σήμερα, ρεθεμιώτες και ρεθεμιώτες, είμαστε περήφανοι για την ολοκλήρωση αυτού του έργου. Σε λίγο που θα κάνουμε τα εγγένεια θα αποκαλυφθεί μια πλακέτα που θα έχει το δικό μου όνομα. Όμως ξέρετε ότι εγώ προσωπικά δεν είχα καμιά ανάμειξη στην πραγματοποίηση αυτού του έργου. Είχαν άνθρωποι πριν από μένα
και στο επίπεδο της πολιτικής ηγεσίας και στο τεχνοκρατικό επίπεδο. Τα ονόματα τους τα ακούσατε προηγουμένως, δεν είναι ανάγκη να τα επαναλαμβάνω, οι οποίοι έδωσαν ένα κομμάτι από την ψυχή τους για να πραγματοποιηθεί, για να ολοκληρωθεί το φράγμα των ποταμών που σήμερα εγκαινιάζουν. Και νομίζω πως όλους αυτούς τους ανθρώπους, πολιτικούς και μη, πρέπει να τους ευχαριστήσουμε. Όπως πρέπει να συγχαρούμε και τον ΟΑΔΙΚ, ο οποίος σε συνεργασία με την περιφέρεια της Κρήτης κατάφερε και ολοκλήρωσε αυτό το σύγχρονο και μεγάλο έργο, το οποίο θα αλλάξει την καθημερινότητά μας. Επηρεάζει και επηρεάζει θετικά τη ζωή όλων των γύρω δήμων στο επίπεδο της ίδρυυσης και της άδρευσης. Το έργο αυτό, δημιούργημα του Οργανισμού Ανάπτυξης Δυτικής Κρήτης, σε συνεργασία εκτός από την περιφέρεια και με τους τεχνικούς συμβούλους της ΔΕΗ, Διεύθυνση Υδροηλεκτρικής Παραγωγής, θα αποτελέσει ιστορικό σταθμό για την ανάπτυξη, το περιβάλλον και τον τουρισμό για ολόκληρο τον νομό Ρεθύμνης. Είχα γράψει πριν χρόνια, κατά την περίοδο των δύσκολων χρόνων κατασκευής του, ότι μετά την ολοκλήρωσή του, το φράγμα ποταμών σε συνδυασμό με το Φαράγγι Πατσού, το Πρασανό Φαράγγι, τη Μονή Βένη, το Άγιο Πνεύμα Παντάνασας και γενικότερα το ανάγλυφο ολόκληρης της γύρω περιοχής με το πράσινό της, θα αποτελεί εκτός των άλλων τον τουριστικότερο πόλο έλξης στην ενδοχώρα ολόκληρης της Κρήτης. Προϋπόθεση βέβαια για όλα αυτά αποτελεί η συνεπής και υπεύθυνη προστασία του από κάθε είδους παράνομα και ιδιωτελή συμφέροντα, που όσο δύσκολο και αν φαίνεται για την εποχή μας, όμως αποτελεί τη μοναδική ελπίδα σωτηρίας του για να ανταποκριθεί στο σκοπό δημιουργίας του. Η ευθύνη για το σεβασμό και την προστασία του φράγματος από εδώ και πέρα βαρύνει εξ ολοκλήρου εμάς τους ρεθεμιώτες, αλλά και τους αρμόδιους φορείς του νομού για την πιστή εφαρμογή και τήρηση των κανόνων της νομοθεσίας, όπως σε ανάλογες περιπτώσεις που έχουν ήδη ζητηθεί και δρομολογηθεί από το Γραφείο Ρεθύμνης του ΟΑΔΙΚ, στο παρελθόν σημερινή αναβαθμισμένη Διεύθυνση ΟΑΔΙΚ. Σας ευχαριστώ πολύ.